Τα φανφάρες αυτά και τα μπουρου δεν μου αρέσουν. Θέλω λίγα πράγματα και στεράτα. Σε βλέπω ένα πολύ ενεργητικό κορίτσι και πιστεύω ότι είμαστε σε καλό δρόμο καλοκαιράκι να το βρούμε αυτό που ψάχνουμε, που αναζητούμε, που περιμένουμε. Θέλω να μου πεις, Μαρίτα, μήπως οι πολύ δυναμικές γυναίκες ίσως τρομάζουν τα αγόρια. Το έχεις ζήσει αυτό, πολύ κλισέ. Το έχω πολύ ακούσει κλισέ. εκατομμύριο φορές. Και από φίλες μου. Γιατί τρομάζουν τα αγόρια? Να σου πω γιατί δεν είναι σίγουροι για τον εαυτό τους. Γιατί φοβούνται, έχουν ανασφάλειες και προσπαθούν να βρουν μια υποτονική γυναίκα για να μπορούν να την ελέγχουν. Όσο πιο μέτριο και υποτονικό, τόσο το καλύτερο. Θα συμπληρώσω εγώ. Πρέπει να είναι ακριβώς στη δουλειά μας. Πρέπει να είναι ακριβώς το ίδιο. Ή πιο ψηλά από μένα. Λίγο ένα σκαλοπάτι. Ένα σκαλοπάτι πιο πάνω. Να μπορώ να τον θαυμάσω. Να μπορώ να πω ναι, πραγματικά θαυμάζω τον άνθρωπο που έχω δίπλα μου. Όλα τα άλλα είναι απλά κούραφεξα. Αυτό, έτσι, αφιερωμένο σε όλα τα αρσενικά που μας παρακολουθούν. Με αγάπη. Το εύχομαι. Από καρδιάς να γίνει. Ανοιχτή είμαι. Αμέ. Είστε καλά, καλό καλοκαίρι. Πολλές ευχές. Σε ευχαριστώ πολύ, Μαρίτα. Ευχαριστώ.